καλησπέρα σας. Πάνω από 25 χρόνια που λειτουργεί ο Σύνδεσμος Ελληνικών Τουριστικών Επιχειρήσεων, ο γνωστός ΣΕΤΕ, κατάφερε να εκφράσει ουσιαστικά το σύνολο των επιχειρήσεων που ασχολούνται ή στηρίζουν τον τουρισμό. Έτσι λοιπόν για πρώτη φορά μπορούμε να πούμε ότι στη χώρα αυτή έχουμε μία εικόνα τουριστική και όχι συντεχνιακή φωνή θα λέγαμε στη χώρα μας. Μαζί μας απόψε εδώ στην εκπομπή Ρογμή Φωτός έχουμε τη τιμή και τη χαρά να έχουμε τον Γενικό Γραμματέα του ΣΕΤΕ, τον κύριο Γιώργο Βερνίκο. Κύριε Βερνίκο, σας καλωσορίζουμε, σας ευχαριστούμε και είναι τιμή και χαρά μας που βρίσκεστε στην εκπομπή μας. Καλησπέρα. Να ξεκινήσω από αυτό που ήδη αναφέρατε, ότι πράγματι η δημιουργία του ΣΕΤΕ πριν 25 χρόνια ήταν μια αναγκαιότητα. Να υπενθυμίσω σε όσους μας παρακολουθούν ότι ο τουρισμός είναι σχετικά πιο σύγχρονη επαγγελματική δραστηριότητα σε σχέση με το εμπόριο, τη βιομηχανία και την ναυτιλία και άλλους κλάδους, αλλά ήταν απαραίτητο γιατί παίζει όλο και μεγαλύτερο ρόλο στην οικονομία και στη ζωή μας, να μπορέσουμε να ενώσουμε τον κλάδο, να μπορέσουμε να βάλουμε μακροχρόνιους στόχους, να δώσουμε σημασία στην ποιότητα, να δώσουμε σημασία στην κοινωνική συμμετοχή και ότι είναι κάτι το οποίο μας επηρεάζει όλους, γιατί σε τελική ανάλυση το βιωτικό μας επίπεδο εξαρτάται από τον τουρισμό και από την ποιότητα του τουρισμού μας. Να προσπαθήσουμε να δώσουμε μία συνείδηση στην κοινωνία όσον αφορά σειρά λεπτομεριών, δηλαδή εννοώ από το πόσο καθαρό είναι η πολυτέλεια και η ποιότητα ξεκινάει πρώτα-πρώτα από την καθαριότητα, από το σπίτι μας, από το δρόμο μας, από το πεζοδρόμιό μας, από το χαμόγελό μας. Και όλα αυτά να μπορέσουμε, όπως είπα προηγούμενα, να συνενώσουμε, ώστε να δούμε τι θα κάνουμε και πού πάμε. Γιατί καλός ή κακός ο τουρισμός όλο και περισσότερο συμμετέχει στο ακαθάριστο εθνικό προϊόν με ένα μεγαλύτερο ποσοστό. Πριν ξεκινήσουμε, κύριε Γενικέ μου, αυτή την κουβέντα, να πω δύο λόγια για σας. Ποιος είστε, σας γνωρίζει ο κόσμος, σημαίνον πρόσωπο. Όπως σας είπα, ο κύριος Βερνίκος είναι Γενικός Γραμματέας του Συνδέσμου Ελληνικών Τουριστικών Επιχειρήσεων. Μάλιστα είναι πρόεδρος της Οικονομικής και Κοινωνικής Επιτροπής, που θα σας μιλήσουμε αργότερα. Ακόμα μετέχει στη διοίκηση του Ναυτικού Επιμελητηρίου Ελλάδος και του Ναυτικού Επιμελητηρίου της Ένωσης Πλειοκτητών των Ελληνικών Σκαφών του Τουρισμού. Ακόμα βέβαια είναι και πρόεδρος της Βερνίκος Yachts, είναι μια εταιρεία που ιδρύθηκε το 1975 και είναι πρωτοπόρα στον τομέα του θαλάσσιου τουρισμού. Μάλιστα, για να πάμε και λίγα αρκετά χρόνια πίσω, το 1980 εξελέγει δημοτικός σύμβουλος, ήταν αντιδήμαρχος στην Αθήνα επί δημαρχίας του κυρίου Μπέι. Μάλιστα, διετέλεσε και ένα διάστημα υφυπουργός ναυτιλίας και να σας πω ότι κατάγεται από μία οικογένεια της Σύφνου, η οποία την εφοπλιστική οικογένεια. Και κύριε Πρόεδρε, πώς είναι να είναι κάποιος να κατάγεται από μια τέτοια οικογένεια εφοπλιστική, έχει βάρος? Θεωρώ ότι είναι ένας τίτλος τιμής, γιατί η ναυτιλία αποτελεί μια δραστηριότητα που τουλάχιστον εμείς οι Έλληνες είμαστε περήφανοι. Έχω μεγαλώσει σε σπίτι που θεωρούμε ότι η επιτυχία είναι να έχει την ελληνική σημαία να κυματίζει στα πέρατα του κόσμου, άρα είναι και βαριά η ευθύνη και σίγουρα αυτό που μου έχει μείνει είναι η αγάπη για τη θάλασσα, που συμβολίζει σε ένα μεγάλο βαθμό και την ελευθερία αλλά και τη στενή σχέση που έχουμε με το υγρό στοιχείο. Πάμε τώρα στον τουρισμό, το οποίο αυτό το προϊόν, το τουριστικό, το ξέρετε πάρα πολύ καλά, κύριε Γενικέ μου. Θέλω να μου πείτε πόσο πιστεύετε σήμερα ότι η εικόνα αυτή της χώρας μας στο εξωτερικό θα επηρεάσει θετικά ή αρνητικά τον τουρισμό μας? Θέλω να ξεκινήσω λέγοντας ότι αυτό το οποίο λέμε πρωτογενές τουριστικό πλεονέκτημα στη χώρα μας, δηλαδή ο τουρισμός, είναι πάρα πολύ ισχυρός. Αυτό το ξέρουμε όλοι, σχεδόν από τον καιρό που γεννηθήκαμε το νιώθουμε, ότι έχουμε ένα μοναδικό φυσικό περιβάλλον, έχουμε μια ιστορία και δεν είναι τυχαίο που λέμε ότι ο τουρισμός όταν πηγαίνει χέρι με χέρι και με τον πολιτισμό και με το περιβάλλον και την τοπική παραγωγικότητα, θα πρόσθετα και την καινοτομία, αποτελεί πράγματι την ατμομηχανή της ελληνικής κοινωνίας. Και είναι σημαντικό καθένας από εμάς να έχει την αίσθηση και τη συναίσθηση ότι κάθε ενέργεια που κάνουμε επηρεάζει αυτό το τουριστικό προϊόν και θέλω όλοι να συμφωνούμε ότι έχει σημασία να προσπαθούμε να είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Από εκεί και πέρα υπάρχει και μια κοινωνία που είναι ζωντανή, που πολλές φορές μέσα στην κοινωνία εκδηλώνονται
υπάρχουν εκδηλώσεις οι οποίες ξεπερνούν, αν θέλετε, πολλές φορές και οικονομικές προσεγγίσεις, ακόμα και την τουριστική προσέγγιση, που παίζουν ένα σημαντικό ρόλο. Εμείς βέβαια έχουμε την ευθύνη να μεταφέρουμε το πόσο επηρεάζει κάθε ενέργεια της κοινωνίας στο τουριστικό προϊόν. Μέσα σε αυτή τη γενικότερη εικόνα σίγουρα περιλαμβάνει και οι πρόσφατες εξελίξεις για το προσφυγικό και μεταναστευτικό ζήτημα που προβάλλονται στο εξωτερικό, γιατί είναι και στην αιχμή των γεγονότων, δεν αφορά μόνο εμάς, αφορά όλη την Ευρώπη, πολλές φορές και με εικόνες οι οποίες δείχνουν έτσι αρνητικά πρόσημα. Δεν θέλω να επεκταθώ πολύ, γιατί σίγουρα η εκπομπή μας δεν έχει στόχο το προσφυγικό και το μεταναστευτικό, παρόλο και που και σαν ΣΕΤΑ μας απασχολεί πολύ και σαν ΟΚΕ πολύ σωστά είπατε μας απασχολεί, και έχουμε και μια σημαντική εκδήλωση στις 20 Απριλίου. Το μήνυμα που θέλω να δώσω είναι ότι ακόμα και για την περίπτωση του προσφυγικού έχει σημασία να δείχνουν προς τα έξω τις θετικές πλευρές, όπως είναι οι πλευρές του ανθρωπισμού, όπως είναι οι σωστές της σωστής συμπεριφοράς. Από εκεί και πέρα υπάρχουν φυσικά και αρνητικές εικόνες που πρέπει να προσπαθούμε να περιορίζουμε την έκτασή τους, και όχι μόνο για λόγους τουριστικούς, γιατί θα ήταν πολύ, θα έλεγα, εγωιστικό να προβάλλουμε σε ένα τόσο σημαντικό θέμα, όπου ζωές χάνονται, όπου υπάρχει αγωνίες ανθρώπων, την τουριστική διάσταση, γιατί υπάρχει πάνω απ' όλα η έννοια της ανθρωπιάς, της συμπαράστασης, της αλληλεγγύης. Απλώς μέσα σε αυτή την ζωφερή κατάσταση υπάρχουν και οι θετικές πλευρές, οι πλευρές του ανθρωπισμού και της αλληλεγγύης, που είναι σημαντικό να τις προβάλλουμε. Θέλω να μου πείτε κάτι, ότι ξέρετε, ακούγεται μία φράση, ακούστηκε το προηγούμενο διάστημα, όλα λέει τα ενδεχόμενα για τον τουρισμό είναι ανοιχτά. Σε αυτή τη φράση μάλιστα θα μπορούσε να συμπυκνωθεί μια εκτίμηση κορυφαίων παραγόντων του ελληνικού τουρισμού για την εξέλιξη της τουριστικής κίνησης στη χώρα μας το επόμενο διάστημα, δηλαδή το 2016. Σωστά το λέτε, γιατί πράγματι ζούμε σε μια περίοδο ευξημένης αβεβαιότητας. Από όλα τα μέτωπα, από την οικονομία μας, από την πολιτική σταθερότητα, από την έκτακτα γεγονότα, από χρηματοοικονομικές διακυμάνσεις πάρα πολύ έντονες, και φυσικά το προσφυγικό και το μεταναστευτικό. Συν το ότι έχουμε να αντιμετωπίσουμε σειρά πολύ σημαντικών ανοιχτών θεμάτων, όπως ενδεικτικά είναι το ασφαλιστικό, είναι το φορολογικό, είναι ο αναπτυξιακός νόμος, είναι το επενδυτικό. Όλα αυτά είναι πτυχές, εάν θέλετε, από διαφορετική οπτική γωνία ενός μείζωνος προβλήματος που υπάρχει. Το μείζον πρόβλημα είναι ότι ζούμε σε μια εποχή με ταχύτατες εξελίξεις, που νέα δεδομένα δημιουργούνται. Άλλοι άνθρωποι μπορούν και προσαρμόζονται πιο εύκολα, άλλοι έχουν δυσκολία να προσαρμοστούν σε αυτή την ταχύτητα των εξελίξεων, με αποτέλεσμα να δημιουργούνται και ένα σημός, μια αγωνία, μια δυνατότητα ότι δεν μπορώ να ανταποκριθώ σε όλα αυτά τα πράγματα. Το συμπέρασμα όμως, για να κλείσω και την πρότασή μου, είναι ότι χρειάζεται να έχουμε και μία αισιοδοξία, θα έλεγα, ψυχραιμία και αισιοδοξία, ότι εμείς σαν άνθρωποι θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το σύνολο των προβλημάτων και να έχουμε μια θετική κατάσταση. Όσο αφορά δε συγκεκριμένα για τον τουρισμό, οι εκτιμήσεις που κάνουμε είναι ότι παρόλο αυτή την ευξημένη αβεβαιότητα, τελικά θα έχουμε ένα θετικό πρόσημο. Βέβαια το θετικό πρόσημο θα πρέπει κανείς να λάβει υπόψη ότι θα υπάρχουν περιοχές που θα πληγούν πολύ περισσότερο, επιχειρήσεις που θα πληγούν πάρα πολύ περισσότερο. Έχεις πάντα μια σειρά θετικών και αρνητικών στοιχείων που άλλους επηρεάζουν με έναν τρόπο και άλλους επηρεάζουν με άλλους. Το μήνυμά μας είναι ότι μέχρι τελευταία στιγμή θα προσδοκούμε το θετικό πρόσημο. Πείτε μου κάτι, το 2015 ήταν καλή χρονιά για τον ελληνικό τουρισμό, έτσι πολύ... Είναι ενδεικτικό το 2015, παρά τα έκτακτα γεγονότα που γίνανε, τις πολλαπλές εκλογές, τα capital controls, την πολιτική ένταση, την αβεβαιότητα, όλα αυτά τα πράγματα, πάλι καταφέραμε να έχουμε ένα θετικό πρόσημο. Τι θέλει όμως μια μεγάλη προσοχή. Ένας από τους λόγους που και το 2015 είχαμε το θετικό πρόσημο και το 2016 πάλι προσδοκούμε σε ένα θετικό πρόσημο, έχει σε ένα μεγάλο βαθμό σχέση με και το τι συμβαίνει γενικότερα στην περιοχή μας. Υπάρχουν περιοχές οι οποίες έχουν πληγεί πολύ περισσότερο. Και η Ευρώπη και ο μεσογειακός τουρισμός εξακολουθούν να είναι η πρώτη προτεραιότητα του παγκόσμιου τουρισμού,
Και στο σημείο αυτό να πούμε σε αυτούς μας ακούνε ότι ο τουρισμός σαν ανθρώπινη δραστηριότητα είναι εκείνη που τα επόμενα 20-30 χρόνια θα έχει σταθερά ανωδική πορεία, ανεξάρτητα από πιθανές διακυμάνσεις πάνω ή κάτω. Προβλέπονται για τα επόμενα 30 χρόνια μέση αύξηση 4%. Είναι πολύ λίγες οι ανθρώπινες δραστηριότητες που μπορούν να εγγυηθούν μια τέτοια αύξηση για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα. Αυτό το αντιλαμβάνεται κανένας, γιατί με το που βελτιώνεται το βιωτικό επίπεδο μεγάλων τμήματων του πληθυσμού, αυξάνει η μετακίνηση, αυξάνει ο τουρισμός. Η Ευρώπη και ειδικότερα η Μεσόγειος αποτελούν πάντα την πρώτη προτεραιότητα. Στη Μεσόγειο λοιπόν έχουμε περιοχές και αγορές οι οποίες πλήττονται πάρα πολύ. Πλήττεται πάρα πολύ η αγορά της Τινησίας. Έχει πληγεί η αγορά της Αιγύπτου. Υπάρχει γενικά ένα μεγάλο πρόβλημα στη Μέση Ανατολή. Όλο αυτό το κλίμα αντιλαμβάνεστε ότι καταλήγει να έχει ένα θετικό πρόσημο για μας. Εάν όμως στηριχθούμε στην ανάπτυξή μας μόνο στα αρνητικά γεγονότα των άλλων κρατών, δεν είναι μια σωστή και μια βιώσιμη αντιμετώπιση. Εμείς πρέπει να στηριζόμαστε στα θετικά τα δικά μας. Λοιπόν, εμείς ερχόμενοι εδώ, από τη μια πλευρά έχουμε αυτή τη στιγμή το ισχυρό τουριστικό πλεονέκτημα που έχουμε, από την άλλη ξέρουμε ότι υπάρχουν σημαντικές επιβαρύσεις, είμαστε όσο αφορά τις επιβαρύσεις πολύ πάνω από το μέσον όρο που υπάρχει στις ανταγωνιστικές χώρες, είμαστε σε μια περίοδο που δεν γίνονται επενδύσεις, ουσιαστικά καταναλώνουμε το κεφάλαιο που έχουμε, που σημαίνει ότι το συντομότερο πρέπει να μπούμε σε μια πιο φιλοεπενδυτική πολιτική και πιο φιλοεπιχειρηματική, που να ξεκινήσουν πάλι οι επιχειρήσεις. Ιδάλλως θα κινδυνεύουμε ανα πάσα στιγμή αυτό το πλεονέκτημα που έχουμε να το δούμε ξαφνικά να κάνει μια πάρα πολύ μεγάλη κοιλιά ή μια διόρθωση ή οτιδήποτε άλλο. Άρα το μήνυμα πρέπει να είναι ότι πρέπει να είμαστε συνέχεια σε επιφυλακή, να προσπαθούμε να βελτιώνουμε όλα τα επιμέρους σημεία του τουρισμού μας, να βελτιωνόμαστε από εκεί που ξεκίνησε ο ΣΕΤΕ, λέγοντας την έννοια την ποιότητα. Και όπως είπα, ποιότητα εννοούμε πρώτα-πρώτα το χαμόγελο, εννοούμε την καθαριότητα, εννοούμε το πώς μια τοπική κοινωνία από τον Δήμο μέχρι τον τελευταίο πολίτη συναισθάνεται ότι ο τουρισμός είναι ένα συνολικό προϊόν όπου όλοι συμμετέχουμε. Και φτάνουμε μέχρι το γενικότερο που λέγαμε τα πιο μακροοικονομικά μεγέθη ή τα πιο συγκεκριμένα επενδυτικά, που όλα αυτά θα πρέπει να συμβάλλουν σε μια εθνική στρατηγική που να έχει σαν στόχο να αναδείξουμε τον τουρισμό. Τα λέω λίγο συμπεπυκνωμένα, τα λέω λίγο γρήγορα. Πιστεύω ότι πολλοί από τους ακροατές μας ούτως ή άλλως και πολύ περισσότερο οι κάτοικοι της Πελοποννήσου έχουν την αίσθηση του τουρισμού. Η Πελοπόννησος έχει πολύ δυνατές τουριστικές περιοχές και στην ανατολική πλευρά και στη δυτική και στο βορρά και στο νότο. Άρα πολλά από αυτά τα πράγματα τα ζουν οι κάτοικοι, τα ξέρουν, τα καταλαβαίνουν. Απλώς και από την πλευρά μου τα υπενθυμίζω αν θέλετε ή τα ξαναβάλω στο τραπέζι για να τα ξαναθυμηθούμε, να τα ξαναλέμε, να τα εμπεδώνουμε όσο γίνεται περισσότερο. Όπως κύριε Βερνίκο, ξέρουμε όλοι μας στην Ελλάδα ο τουρισμός αποτελεί πρωταγωνιστή και μάλιστα αιμοδότη του ΑΕΠ της χώρας μας. Και ποιο είναι αυτό το οποίο έχει περισσότερο ανάγκη σήμερα η χώρα μας? Όταν μου είπατε ότι ο ΣΕΤΕ συνεργάζεται με τους πάντες, με τοπική αυτοδιοίκηση. Ναι. Μέσα από αυτή τη συνεργασία τι έχετε κρίνει? Ποιο είναι η μεγαλύτερη, αυτό που έχουμε περισσότερο ανάγκη ο τουρισμός? Επανέρχομαι και ίσως επαναλαβώ τον εαυτό μου. Ο τουρισμός ξεκίνησε περίπου με 10-12% του ΑΕΠ, έχει περάσει το 20%, πάει για το 25%, θα φτάσει στο 28% του ΑΕΠ. Αυτό είναι αποτέλεσμα ότι μέσα από την κρίση κατά κάποιο τρόπο ξεχωρίζει εκεί που έχει το μεγαλύτερο συγκριτικό πλεονέκτημα. Δεν είναι τυχαίο ότι μέσα στους 9 οι κυριότερες οικονομικές δραστηριότητες, ο μόνος τομέας ο οποίος παρήγαγε θέσεις απασχόλησης την τελευταία εξαετία ήταν ο τουρισμός. Σε όλους τους άλλους είχαμε μείωση και γι' αυτό αυξήθηκε πάρα πολύ και η ανεργία. Και επίσης όλα τα νούμερα δείχνουν ότι τα επόμενα χρόνια οι περισσότερες θέσεις απασχόλησης θα δημιουργηθούν από τις επενδύσεις στον τουρισμό. Θα υπενθυμίσω, για να το συνδέσω και με την ερώτηση, ότι ο τουρισμός για να μπορέσει να αποτελέσει την ατμομηχανή πρέπει και να σέβεται το φυσικό περιβάλλον και να αξιοποιεί το πολιτισμό μας και να συνδέεται πάντα με την τοπική παραγωγικότητα, ώστε ακριβώς να είναι πολύ πιο ολοκληρωμένο σαν ένα προϊόν και σαν εμπειρία. Σήμερα η έννοια της εμπειρίας είναι στην αιχμή της τουριστικής, αν θέλετε, στρατηγικής, που αυτό πιάνει μία σειρά από επιμέρους
προσεγγίσεις όπου θα πρέπει και οι τοπικές κοινωνίες να είναι ζωντανές. Να είναι ζωντανές και από πλευράς παραγωγής και στην πρωτογενή και στο δευτερογενή τομέα, και όλα αυτά να συμβάλλουν σε αυτό που έχει στο μεγάλο στο πλεονέκτημα, που είναι τα θέματα του τουρισμού. Αυτό εξειδικεύεται πάρα πολύ σε πολλούς επιμέρους κλάδους. Δεν θα ήθελα τώρα να μπω τόσο πολύ σε τέτοια ανάλυση, γιατί δεν ξέρω μήπως δεν θα είναι και εύκολο να το παρακολουθήσει κανείς. Τι βλέπετε, υπάρχουν κάποια στοιχεία τα οποία μας λένε ότι μπορεί να υποδεχθούμε περισσότερους φέτος επισκέπτες? Υπάρχει κάτι? Κοιτάξτε, εγώ νομίζω ότι συνήθως προς τα πάνω δεν υπάρχει ταβάνι και προς τα κάτω δεν υπάρχει πάτος, που λένε. Ανά πάσα στιγμή πάντα μπορείς να εκπλήσεσαι από το τι συμβαίνει, είτε πηγαίνεις πάνω είτε συμβαίνεις κάτω. Εμείς τώρα είμαστε σε ένα κύμα ανωδικό κατά κάποιο τρόπο. Το είπαμε προηγουμένως, το εξηγήσαμε, οφείλεται σε πολλούς παράγοντες. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί το να μην αντιστραφεί αυτό το πράγμα, να το αξιοποιήσουμε, να μπορέσουμε να έχουμε το μέγιστο δυνατό αποτέλεσμα από αυτό το πράγμα. Δεν είναι εύκολο να σας απαντήσω ποιο είναι το ταβάνι προς τα πάνω. Πιστεύω ότι η προσπάθεια πρέπει να γίνεται σε όλες τις κατευθύνσεις, σε όλα τα επιμέρους προϊόντα. Πάντα προσπαθείς να διευρύνεις την περίοδό σου, πάντα προσπαθείς να βελτιώσεις τις τιμές σου, πάντα προσπαθείς να εμπλουτίσεις το προϊόν που έχεις. Έχεις επιμέρους τομείς τουριστικούς, έχεις το ναυτικό τουρισμό, έχεις το γαστρονομικό, έχεις το θρησκευτικό, έχεις τα συνέδρια, έχεις τα city breaks, έχεις τα πολιτισμικά σου θέματα. Υπάρχουν 21 επιμέρους θεματικές ενότητες, σε όλα αυτά προσπαθείς να τα καλλιεργείς, οπότε και κατά κάποιο τρόπο να δρεώνεις περισσότερο τα τουριστικά ρεύματα που ήδη έχεις και να βάζεις τις βάσεις προκειμένου να το αξιοποιήσεις ακόμα περισσότερο. Αναμένεται και φέτος έτσι μεγάλος όγκος κρατήσεων της τελευταίας στιγμής? Όλες οι πληροφορίες που έχουμε σαφώς είναι ότι ακριβώς εξαιτίας της αβεβαιότητας υπάρχει και μια καθυστέρηση στη λήψη αποφάσεων. Πιστεύουμε ότι θα υπάρξει, σαφώς θα υπάρξουν κρατήσεις τελευταίας στιγμής, ιδιαίτερα στα πιο υψηλά εισοδηματικά στρώματα, δηλαδή πηγαίνει καλύτερα, θα έλεγα, ο μεσαίος τουρισμός, και υπάρχει μια καθυστέρηση και μια αναβολή στις αποφάσεις στα πιο υψηλά. Θέλω να πιστεύω ότι στο τέλος, όταν θα κάνουμε τον απολογισμό, σε όλους τους επιμέρους κατηγορίες του τουρισμού θα έχουμε θετικό πρόσημο. Στη συζήτησή μας δεν είναι θέμα το μεταναστευτικό, είναι ο τουρισμός, αλλά το μεταναστευτικό πιστεύετε θα επεράσει την απόφαση των Ευρωπαίων? Ξέρετε, οι Ευρωπαίοι πάντα είναι προσεκτικοί να ταξιδέψουν για τον τουρισμό εδώ. Και αν ναι, πιστεύετε θα επηρεάσει περισσότερο τα νησιά της υποδοχής ή και την υπόλοιπη χώρα? Η πρώτη μου καταρχήν αγωνία, θα έλεγα, είναι η λέξη ασφάλεια. Φέτος, τους μήνες που περάσαμε, ζήσαμε και τρομακτικές ενέργειες στην Ευρώπη, και αυτές πιστεύω ότι σίγουρα αποτελούν αρνητικές εικόνες και αρνητικές στιγμές, γιατί δημιουργούν μία... δεν είναι αν θα έρθουν στην Ελλάδα, δεν είναι αν θα ταξιδέψουν, αν θα πάνε στο αεροδρόμιο να ταξιδέψουν. Άρα αυτό θα το βάζω σε πρώτη γραμμή και το πιο σημαντικό. Στη συνέχεια, προφανώς, οι περιοχές που έχουν τα μεγαλύτερα μεταναστευτικά ρεύματα, προφανώς πλήττονται περισσότερο, παρόλο που υπάρχει μια ισορροπία, και θα έλεγα ο τελικός απολογισμός μπορεί να είναι καλύτερος από αυτόν που λογικά θα περίμενε κανένας. Είναι μεταναστευτικό, προσφυγικό, τρομοκρατία, θα έλεγα ότι είναι βασικοί παράγοντες που επηρεάζουν την αβεβαιότητα. Αυτό. Κάτι άλλο, η εσωτερική κατάσταση στην Τουρκία, γείτονα χώρα, έτσι, καθώς και η Αίγυπτος, όπως ξέρετε, και οι χώρες της Βορείου Αφρικής αποτρέπουν έτσι την επίσκεψη τουρισμών. Πιστεύετε ότι αυτοί θα προωθηθούν προς Ισπανία, Ιταλία, όπως λέγεται, ή θα πάρει και η χώρα μας, η Ελλάδα, ένα τμήμα από αυτούς? Νομίζω ότι είπα και προηγούμενα, ότι ήδη από το 2015 πήραμε ένα τέτοιο ποσοστό. Βέβαια, το μεγαλύτερο ποσοστό πηγαίνει μπρος στην Ισπανία και την Πορτογαλία. Γιατί καταρχήν αισθάνεται κανείς ότι είναι πιο απομακρυσμένος από μια περιοχή η οποία πιθανόν να έχει πιο ασφάλεια, τέτοια προβλήματα, και είναι πολλοί λόγοι, δεν θα βάζα ένα λόγο. Απλώς αυτή τη στιγμή ας μείνουμε στη διαπίστωση ότι αυτή τη στιγμή εμφανίζεται ότι πιο κερδισμένοι από αυτές τις δυσκολίες που έχουν ορισμένες χώρες είναι η περιοχή η Ισπανία. Εγώ δεν θα ήθελα πράγματι να στηρίζω
την προοπτική του ελληνικού τουριστικού προϊόντος, στις δυσκολίες που έχουν οι άλλοι, που σε τελική ανάλυση επηρεάζουν αρνητικά ακόμα και εμάς. Γιατί όταν υπάρχει γενική αίσθηση μιας περιοχής που δεν πηγαίνει καλά, όπως και να έχει, ακόμα και αν βγαίνεις κερδισμένος, τελικά χαμένος θα είσαι. Άρα θα προτιμούσα να μείνω σε αυτή τη διαπίστωση. Θέλω να πάμε λιγάκι σε μια άλλη χώρα. Όπως ξέρετε, οι σχέσεις μεταξύ Τουρκίας και Ρωσίας έχει μειώσει δραματικά τις κρατήσεις των Ρώσων να πάνε στη γειτονική μας χώρα. Υπάρχουν κάποιες ενδείξεις ότι το ποσοστό αυτό θα έρθει στην Ελλάδα? Η αγορά της Ρωσίας, πέρα από αυτό που αναφέρεται, επηρεάζεται και από άλλα στοιχεία. Έχουμε την οικονομική κατάσταση στην Ρωσία. Δεν είναι τυχαίο ότι το βιωτικό επίπεδο πολλών στη Ρωσία υπέστη μεγάλη μείωση. Είναι γνωστό ότι τιμές των πρώτων υλών και του πετρελαίου, που σε ένα μεγάλο βαθμό συμβάλλουν στη ρωσική οικονομία, έχουν μειωθεί. Το ρούβλι έχει υποτιμηθεί σημαντικά. Υπάρχει επίσης και η συμφωνία η Σέγγεν. Όλα αυτά τα πράγματα έχουν επηρεάσει και δεν είναι τυχαίο ότι. Αλλά όμως, συγγνώμη να σας διακόψω, η Ελλάδα προσελκύει μεγάλο μέρος Ρώσων με υψηλά εισοδήματα. Ναι, ναι. Αυτό δεν επηρεάζει? Τι λέτε, επηρεάζει? Δηλαδή, να τελειώσω λίγο πολύ τη σκέψη μου και θα σας πω. Ναι. Λέω λοιπόν για τη ρωσική αγορά, είχαμε μια πολύ μεγάλη αύξηση. Φτάσαμε από πολύ χαμηλά νούμερα στο 1.200-1.300. Είχαμε πάρα πολύ μεγάλη πτώση στα 500.000, 550.000 και ευελπιστούμε για το 2016 να έχουμε μία αύξηση από το χαμηλό επίπεδο. Μέχρι τώρα ακούω για νούμερα γύρω σε 700-800.000. Και πάλι με βάση τις πληροφορίες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Όσο αφορά τώρα την ανώτερη εισοδηματική στάση των Ρώσων, ο Ρώσος στην Ελλάδα μέχρι τώρα υπήρξε πάρα πολύ καλός πελάτης. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι μία από τις αγορές που αναυξάνονται ταχύτερα στην Ελλάδα είναι η Πολωνία. Υπολογίζουμε, δηλαδή η Πολωνία, να σκεφτείτε, μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα από 200.000 πήγε σε 800.000, πέρασε και τους Ρώσους. Αλλά παραδοσιακά ο Ρώσος είναι πάρα πολύ καλύτερος πελάτης, δεν συγκρίνεται με τον Πολωνό τουρίστα, παρόλο που όλοι είναι καλοδεχούμενοι προφανώς και ευπρόσδεκτοι. Επανέρχομαι σε αυτό που είπα, ότι να έχουμε υπόψη μας ότι υπάρχει οικονομική δυσκολία στην Ρωσία. Ανεξάρτητα από τη διένεξη μεταξύ Ρωσίας και Τουρκίας, υπάρχει μεγάλη δυσκολία στη Ρωσία. Πιστεύω ότι θέλουν να σπρώξουν κόσμο και στον εσωτερικό τουρισμό, ιδιαίτερα στις περιοχές όπως η Κριμαία. Σίγουρα κάποιο ποσοστό θα φτάσει και σε εμάς, απλώς να είμαστε λίγο συγκρατημένοι στις εκτιμήσεις μας. Το μικρότερο ποσοστό που δεν είχε δυνατότητες πρώτα πήγαινε, όπως ξέρετε, προς την Αίγυπτο των Ρώσων, που ήταν μια άλλη κατηγορία πελατών με μικρές οικονομικές δυνατότητες. Τώρα με τα γεγονότα που συμβαίνουν αυτά στην Αίγυπτο, μήπως για μερικούς θα είναι με τα χαμηλά εισοδήματα προορισμός η χώρα μας? Εγώ σέβομαι καταρχήν όλους τους τουρίστες, και αυτούς που έχουν χαμηλό εισόδημα και αυτούς που έχουν υψηλό. Και πιστεύω ότι αν θέλει κάποιος να έχει μια στρατηγική τουριστική, πρέπει να προσκοπεί σε όλες τις κατηγορίες. Φυσικά, προφροντίζοντας οι υποδομές του να γίνονται όσο γίνεται πιο ελκυστικές σε ανθρώπους με υψηλότερα εισοδηματικά κριτήρια. Θεωρώ ότι είναι διαφορετικές οι παράγοντες που παίρνει κανείς υπόψη του. Ανέφερα ήδη μερικά πράγματα, σας είπα τι περιμένουμε από την Ρωσία. Προτιμώ να παραμένω σε αυτά τα στοιχεία, δίνοντας μικρότερη έμφαση στο τι συμβαίνει στις ανταγωνιστικές χώρες, γιατί δηλαδή για μένα δεν αποτελεί μια ικανοποίηση να χάσει τουρίστες η Αίγυπτος προκειμένου να τις κερδίσει η Ελλάδα. Ο καθένας να έχει αυτό που του αναλογεί και να προσπαθεί ο καθένας μέσα από έναν ανταγωνισμό να βελτιώνει και τις υπηρεσίες του και το προϊόν του, και αυτό ό,τι αναλογεί στον καθένα σε ένα περιβάλλον ειρήνης, ανθρώπινης αλληλεγγύης και ασφάλειας. Πολύ ωραία. Το τουριστικό μας προϊόν είναι ανταγωνιστικό, κύριε Γενικέ μου, σήμερα? Δηλαδή τόσο όσο αφορά τις τιμές ξενοδοχείων, καταλυμάτων, αλλά και ό,τι αφορά τις υπόλοιπες υπηρεσίες που παρέχονται, εστίαση, τουριστικά είδη, εκδρομές. Δυστυχώς είναι πιο πολύπλοκο το θέμα. Αλλά εάν μπορούσαμε να το συνοψίσουμε, είναι ότι το τουριστικό μας προϊόν είναι πάρα πολύ δυνατό, και αυτό βέβαια αποτελεί πάντα για κάθε κυβέρνηση ένα στοιχείο να μπορέσει να το αφαιμάξει και να το επιβαρύνεις. Άρα βρισκόμαστε σε μια τέτοια φάση όπου έχουμε υπέρμετρες επιβαρύσεις. Θέλω να πιστεύω ότι μόλις ομαλοποιηθεί λιγάκι η κατάσταση από πλευράς οικονομίας κτλ., να επανέλθουν
οι συντελεστές να είναι ανταγωνιστικοί. Δηλαδή, εάν ο μέσος όρος στην Ευρώπη είναι 8 με 10% όσον αφορά το ΦΠΑ κτλ., δεν είναι λογικό εμείς να έχουμε ένα μέσον όρο 16-18%. Πρέπει και αυτό να έρθει να ισορροπήσει. Αλλά αυτή τη στιγμή υπάρχουν προτεραιότητες. Πολλές φορές μια κυβέρνηση δίνει μια προτεραιότητα στους μακροοικονομικούς στόχους, βλέπει και τα βραχυχρόνια ωφέλη που μπορεί να έχει από μια πολιτική. Είναι αυτό που λέμε πάντα, να μην πεθάνει ο γάιδαρος που λένε. Το φορτώνουμε, να μην γίνει. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η εικόνα. Νομίζω ότι ο καθένας το καταλαβαίνει, που από τη μια πλευρά έχεις το πολύ ισχυρό πλεονέκτημα που έχεις και από την άλλη ότι αυτό αποτελεί και μια αιτία να το επιβάλλεις. Ελπίζω να ισορροπήσουν. Πιστεύετε ότι λείπει κάτι από το τουριστικό προϊόν? Κοιτάξτε, πάντα λείπουν πράγματα και πάντα πρέπει να μας ικανοποιεί. Να μην είμαστε ικανοποιημένοι, ώστε να βάζουμε το προϊόν, να βάζουμε όσο γίνεται πιο ψηλά το πύχη. Εγώ εξακολουθώ και θεωρώ ότι το νούμερο 1 είναι η συνείδηση των πολιτών. Εγώ πιστεύω ότι όλο και περισσότερο σε έναν κόσμο ο οποίος παγκοσμιοποιείται, έχει τεράστια προβλήματα, το μέλλον κάθε περιοχής εξαρτάται από τους κατοίκους της. Από το πόσο οι κάτοικοι κάθε περιοχής συνειδητοποιούν ότι από αυτούς εξαρτάται. Σωστό. Και αυτό έχει σχέση, όπως είπαμε και προηγούμενα στην αρχή της εκπομπής, πώς συνεργάζεται η τοπική κοινωνία με τους επιχειρηματίες, πώς υπάρχει συνείδηση για αυτό το πράγμα, πώς λειτουργεί στο κυκλοφοριακό, στην αποχέτευση, την ηχητική σου ρύπανση, την οπτική σου ρύπανση, οτιδήποτε έχει σχέση να κάνεις με την ποιότητα, που η κάθε περιοχή έχει τα ειδικά της χαρακτηριστικά. Δεν έχουν όλες τις περιοχές το ίδιο. Υπάρχουν άλλες περιοχές που έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία, αν θέλετε, η ησυχία, σε άλλες περιοχές ο τρόπος ζωής, σε άλλα τα πολιτιστικά μνημεία. Ο καθένας προσπαθεί όλα αυτά τα πράγματα να αναδείξει, αλλά υπάρχει πάντα μια κοινή βάση. Η κοινή βάση είναι η φιλοξενία, είναι η ανθρωπιά, είναι η ανοιχτή αγκαλιά, είναι το χαμόγελο, είναι η καθαριότητα. Ωραία. Θέλω λιγάκι να πάμε στην κατάσταση των μουσείων, στους αρχαιολογικούς χώρους, με τις ώρες λειτουργίας τους, που ξέρετε δημιουργεί προβλήματα πολλές φορές στον οργανωμένο τουρισμό. Πιστεύετε ότι φέτος έχουν ληφθεί έτσι κάποια μέτρα, κάποια μέριμνα, ώστε να μην έχουμε φαινόμενα μου έρχονται λίγο προηγουμένου? αντικρώμενα μηνύματα. Νομίζω ότι έχει γίνει η συνείδηση αυτό το πράγμα, ότι τα μνημεία γενικά και οι πολιτιστικοί χώροι πρέπει να είναι ανοιχτοί πολλές ώρες. Δεν είναι οι τουρίστες να προσαρμόζονται σε μια ελληνική πραγματικότητα, αλλά ακριβώς αν θέλεις να είσαι ανταγωνιστικός, πρέπει και η ελληνική δημόσια διοίκηση, οι ελληνικοί κάτοικοι οι ίδιοι να είναι περήφανοι που οι χώροι τους είναι ανοιχτοί και προσβάσιμοι, και ο άλλος θα πάει και θα πληρώσει το εισιτήριό του για να τους επισκεφτεί και να τους κάνεις. Είναι μια έναη διαδικασία αυτή, που από τη μια πλευρά περιμένεις από την κοινωνία να συνειδητοποιήσει τα ωφέλη που έχει από τον τουρισμό. Μην ξεγελιόμαστε. Το βιωτικό επίπεδο των Ελλήνων σε ένα μεγάλο βαθμό εξαρτάται από την εξωστρέφεια, από τη δυνατότητα να εξάγεις, από τον τουρισμό της, από την αυτιλία της. Από εκεί εξαρτάται. Ιδάλλως να το πάρουμε απόφαση ότι συνέχεια θα μειώνεται το βιωτικό μας επίπεδο για να καταλήξουμε, ας πούμε, σε μια φτωχοποιημένη κοινωνία. Δεν είναι έτσι. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι συνειδητοποιούν ότι θέλουν ένα καλύτερο μέλλον. Θέλεις απασχόληση, που είναι το βασικό στοιχείο. Θέλεις μια καλύτερη ζωή. Θέλεις όλοι μαζί να προσπαθήσουμε να κοιτάξουμε μπροστά. Αυτό σημαίνει συνείδηση ότι ζούμε σε ένα ανταγωνιστικό περιβάλλον. Όλοι θέλουν να τσαλαβουτίσουν στον τουρισμό. Δεν είμαστε μόνο εμείς οι έξυπνοι. Όλοι οι λαοί θέλουν. Ο καθένας θέλει να πάρει το μερίδιό του. Άρα, για να μπορείς να ανταποκριθείς σε αυτόν τον ανταγωνισμό, πρέπει συνέχεια να βελτιώνεσαι. Δεν σηκώνει εφησυχασμό. Και μέσα σε αυτό περιλαμβάνεται προφανώς το πώς αξιοποιείς τους πολιτιστικούς σου πόρους, τα πλεονεκτήματα που έχεις, να είναι ανοιχτά, να είναι προσβάσιμα, να είναι φιλόξενα, να είναι καθαρά. Μάλιστα. Πείτε μου κάτι άλλο. Τα capital control, θέλω να μου το πείτε, έχει επηρεάσει ουσιαστικά, όπως και η κρίση, τον εσωτερικό μας τουρισμό? Κοιτάξτε, είναι ένα μεγάλο θέμα που άπτεται πολλών πλευρών. Τα capital control σίγουρα είναι μια αρνητική έννοια, είναι μια έννοια η οποία στερεί ελευθερίες. Δηλαδή, αν σιγά σιγά περιορίζει τραπεζικούς λογαριασμούς, περιορίζει τη μετακίνηση, περιορίζει το τι διαβάζει κτλ., ξαφνικά δηλαδή ψώνονται γύρω σου τύχη και έχεις καταλάβει και τι συμβαίνει. Παρ' όλα αυτά όμως, αυτή τη στιγμή, μέσα στην κρίση την οποία έχουμε περάσει και στο αβέβαιο οικονομικό περιβάλλον της, όλη αυτή την αγωνία που είπα προηγούμενα, πολλοί άνθρωποι αισθάνονται από την ταχύτητα των εξελίξουν, θα μπορούσα να πω ότι πάλι καλά. Δηλαδή, πάλι καλά τα capital controls, παρόλο που μπήκαν μέσα σε μια πάρα πολύ κρίσιμη κατάσταση, οι πληροφορίες που έχω είναι
ότι επηρεάσαν σχετικά περιορισμένα. Αν θυμάμαι καλά, επηρεάσαν γύρω στο 2,5% του ΑΕΠ. Δεν είναι και λίγο κι αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά θα μπορούσε να ήταν μια πολύ σημαντικότερη ζημιά που έτσι όπως έγινε ο χειρισμός, γιατί δεν υπάρχει αμφιβολία ότι έγινε ένας πολύπλοκος χειρισμός ώστε να μειωθούν οι αρνητικές συνέπειες των capital controls. Η λειτουργία των ATM, το πόσο μπορούσαμε να παίρνουμε, το πώς γίνονται μετακινήσεις, όλα αυτά δημιουργήσαν μια εξισορρόπηση που απεσόβησαν, αν θέλετε, τα μεγαλύτερα προβλήματα. Οι πληροφορίες που διαχέονται και οι ανακοινώσεις που γίνονται είναι ότι σιγά σιγά όλα αυτά θα περιορίζονται, θα ανοίγονται. Μην ξεχνάμε πάντως ότι ο ακρογωνίος λίθος είναι να έχεις μια οικονομία που να στηρίζεται στην εμπιστοσύνη, να στηρίζεται σε επενδύσεις, να στηρίζεται στην επιχειρηματικότητα, μια ανοιχτή οικονομία όπου φυσικά οι περιορισμοί λειτουργούν αρνητικά. Θέλω να πάμε λίγο στο θέμα των κόκκινων δανείων. Ξέρετε, υπάρχει μια ανησυχία στις δάξεις των ξενοδόχων για τους χειρισμούς που θα επιλέξουν οι τράπεζες και πολλές επιχειρήσεις, όπως ξέρετε, θα αντιμετωπίσουν θέμα διατήρησης του ιδιοκτησιακού καθεστώτος, έτσι. Και αν μάλιστα οι τράπεζες επιλέξουν την αμήλικτη λογική των hedge funds. Τα πράγματα τότε διαφαίνεται θα είναι πολύ δύσκολα. Ο τρόπος λοιπόν αντιμετώπισης πιστεύετε θα επηρεάσει την ανταγωνιστικότητα ή ακόμα και τη λειτουργία των ξενοδοχειακών μονάδων, κύριε Γενικέ? Κοιτάξτε κάτι, είναι ένα πρόβλημα αρκετά δύσκολο που είναι και δύσκολο να το αντιληφθεί ένας απλός πολίτης, ακόμα και ένας απλός επιχειρηματίας. Εδώ είναι πολύ προφανές ότι η ελληνική οικονομία είναι σε πολύ δύσκολη θέση. Δεν νομίζω να υπάρχει Έλληνας που δεν το αντιλαμβάνεται. Το τραπεζικό μας σύστημα σε ένα μεγάλο βαθμό είναι στον αέρα. Η σχέση καταθέσεων, δανείων, κόκκινων δανείων, όλα αυτά τα πράγματα βρίσκονται σε πάρα πολύ αρνητικούς δείκτες και γίνεται μια τεράστια προσπάθεια όλα αυτά τα πράγματα να ισορροπήσουν. Εγώ θα έλεγα ότι να ελπίζουμε ότι όλα αυτά θα έχουν ένα αίσιο τέλος. Δεν πρέπει να έχει κανείς αμφιβολία ότι είμαστε σε μια πάρα πολύ κρίσιμη στιγμή. Τα θέματα της αξιολόγησης έχουν τεράστιο ρόλο. Τα θέματα το πώς θα γίνουν οι χειρισμοί, γιατί παίζουν ρόλο και λεπτομέρειες σε όλα αυτά τα πράγματα που συζητάμε πώς θα γίνουν. Εμείς οι πιο απλοί πολίτες, να το έλεγα έτσι, να ελπίσουμε ότι όλα αυτά τα πράγματα ο χειρισμός θα γίνει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Μακάρι. Δεν ξέρω αν διαφωτίζω αρκετά το θέμα, γιατί όπως είπα προηγούμενα, για να μπει κανείς σε αυτή τη συζήτηση σε μεγάλο βάθος πρέπει να αναφερθεί περισσότερο σε όλο το τραπεζικό σύστημα, το πόσο είναι σταθεροποιημένο, τι συμβαίνει και τι γίνεται. Ξέρετε, υπάρχουν κάποιες σκέψεις για επιβολή, θα τα ακούσατε κι εσείς, σκέψεις υπάρχουν, τέλους διανυκτέρευσης στα ξενοδοχεία με ποσά της τάξης του 1 ευρώ ανά αστέρι. Ναι. Πώς το βλέπετε αυτό, κύριε Γενικέ, αν συμβεί? Θα το ακούσατε. Ζούμε σε έναν κόσμο που όλα τα περιμένεις. Όπως είπαμε, όταν ένας κλάδος έχει μια προοπτική, αυτό αποτελεί για μια κρατική δημόσια διοίκηση πηγή κατά κάποιο τρόπο αφέμαξης. Είναι προφανές ότι κάθε επιβάρηση που βάζεις είναι εις βάρος μιας μακροχρόνιας αποδοτικότητας ενός κλάδου. Πρέπει να είσαι ανταγωνιστικός. Από εκεί και πέρα, εάν υπάρχουν άλλες πολιτικές προτεραιότητες οι οποίες προτάσουν αυτό το πράγμα, είναι μια άλλη συζήτηση. Από την πλευρά του τουριστικού επιχειρηματία, ο τουριστικός επιχειρηματίας ξεκινάει με την απλή πρόταση ότι εγώ δεν θέλω το προϊόν μου να είναι λιγότερο, να είναι μια ανταγωνιστικό. Δεν θέλω να μου βάζει επιβαρύσεις που το σύνολο των επιβαρύσεων, γιατί δεν είναι μόνο αυτή η επιβάρηση, είναι το σύνολο των επιβαρύσεων, των εργασιακών εισφορών, των φορολογικών, του ΦΠΑ, όλα αυτά τα πράγματα. Είναι ένα συνολικό πακέτο επιβαρύσεων. Πόσο τελικά είσαι ανταγωνιστικός και πόσο δεν είσαι. Είναι συνεχής αυτή η προσπάθεια. Θέλω να ελπίζω να μην υπάρξει αυτή η επιβάρηση. Δεν ανήκω και στους... Δεν θέλω να βγάζω κραυγές, να σας πω ότι κάθε φορά που ακούγεται κάποια επιβάρηση να λέω καταστροφή. Εντάξει, ο καθένας φαντάζομαι κρίνει και έχει μια αντίληψη, να αντιλαμβάνεται λίγο πολύ τι συμβαίνει και τι γίνεται. Είναι σαφές ότι κάθε επιβάρηση είναι εις βάρος. Τώρα από εκεί και πέρα, αν υπάρχουν άλλες ανάγκες άμεσες ή οτιδήποτε άλλο, τι να πει κανένας. Ξέρετε, η χώρα μας, αρκετοί το λένε, και οι ειδικοί του τουρισμού, και εσείς θα μου πείτε τώρα, ότι είναι ένας ακριβώς προορισμός από τους ανταγωνιστές μας. Μάλιστα, λόγω του ΦΠΑ. 15-16% μεσοσταθμικά είναι στην Ελλάδα και 8 με 10% όπως γνωρίζετε είναι στους ανταγωνιστές. Ναι. Η χώρα μας, ναι, είναι σε μια δύσκολη περίοδο
ύφεση, σε μια κρίση μεγάλη. Αυτό όμως δεν βοηθά, όπως και εσείς θα το πιστεύετε, τον τουρισμό μας. Κάποιος θα επιλέξει πιο δίπλα να πάει και θα πάει εκεί που ο ΦΠΑ είναι πιο χαμηλός. Σωστά το λέτε, το οποίο το καλύψαμε και προηγούμενα και είπαμε ότι πρέπει Κάτι όλες πρέπει οι να γίνει σε αυτό, σε αυτές οι επιβαρύσεις πρέπει να τίνουν στο μέσον όρο, να μην σε βάζουν σε δυσμενή θέση, γιατί αργά ή γρήγορα θα την πληρώσεις. Δηλαδή, εάν αυτή τη στιγμή γεμίσουμε ενθουσιασμό ότι παρόλη την αβεβαιότητα δεν έχουμε καταστραφεί και στεκόμαστε, ας το πούμε, εάν αυτό το επιβαρύνεις με επιπρόσθετους φόρους, επιπρόσθετες επιβαρύσεις, υπάρχει και ένα αντιεπενδυτικό κλίμα, είναι προφανές ότι κάποια στιγμή όλα αυτά θα σου κάτσει. Ναι. Απλώς εδώ θέλω να σας πω ότι μια αύξηση του ΦΠΑ επάνω στον τουρισμό βοηθάει την κρίση, τα οικονομικά της χώρας, ή λειτουργεί αρνητικά ως προς τον τουρισμό? Κοιτάξτε, το ότι λειτουργεί αρνητικά είναι σίγουρο. Το πώς προτάσει τις προτεραιότητες μια κυβέρνηση με βάση τις άμεσες απαιτήσεις που έχει είναι μια άλλη υπόθεση. Αλλιώς βλέπουν οι άνθρωποι, οι τουριστικοί επιχειρηματίες, οι άνθρωποι του τουρισμού τα θέματα των επιβαρύσεων, αλλιώς λίγο πολύ τα προτάσει αυτά τα πράγματα μια κυβέρνηση. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Θέλω να πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα, να πάμε στα σκάφη αναψυχής. Λίγο, γιατί και εσείς έχετε αυτό το αντικείμενο. Λοιπόν, η χώρα μας, ξέρετε, καθυστερούσε πάντα από την Τουρκία στο θέμα των λιμενικών σκαφών αναψυχής, με αποτέλεσμα να έχει συγκεντρώσει η Τουρκία το μεγαλύτερο μέρος, κύριε Γενικέ μου, του θαλάσσιου τουρισμού στην Ανατολική Μεσόγειο. Εσείς το γνωρίζετε πολύ καλά. Αυτό το πράγμα, αυτή η κατάσταση, πόσο έχει βελτιωθεί στη χώρα μας, όταν μετά από το 1993 έγινε για πρώτη φορά νόμος, ο οποίος επέτρεψε τη δημιουργία μαρινών από ιδιώτες επιχειρηματίες? Και στα τελευταία χρόνια δυστυχώς ο ανταγωνισμός μας με την Τουρκία είναι εις βάρος μας. Αυτό νομίζω ότι έχει γίνει φανερό σχεδόν σε όλους. Στο Ανατολικό Αιγαίο ήδη τα περισσότερα σκάφη που πλέουν είναι με τουρκική σημαία. Τα ελληνικά πλειοκτητικά συμφέροντα βρίσκονται σε μια αμυντική πορεία. Οι περισσότεροι Έλληνες είναι εξαντλημένοι και επενδυτικά και από πλευράς διαθεσίμων. Αντίθετα, η Τουρκία ακολουθεί έναν άλλον οικονομικό κύκλο που τους έχει δώσει ένα πλεονέκτημα, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια. Υπάρχουν ισχυροί όμιλοι, μπορούν και σχεδιάζουν μακροχρόνια. Δεν είναι τυχαίο ότι και μια σειρά από μαρίνες, η μία μετά την άλλη, περνάει λίγο πολύ στον έλεγχο τουρκικών συμφερόντων, γιατί ακριβώς έχουν τη δυνατότητα να κάνουν ένα πιο μακροχρόνιο σχεδιασμό. Εμείς δεν έχουμε σχεδιασμό μακροχρόνιο. Εμείς δυστυχώς είμαστε σε μια φάση που είμαστε εξαντλημένοι, να το πω έτσι. Και δεν έχεις δυνατότητα ούτε εθνικές στρατηγικές να κάνεις σχεδόν σε κανένα τομέα, περιλαμβανομένου και του συγκεκριμένου τομέα. Εμείς βρισκόμαστε ακόμα τώρα συνεχώς κάτω από μέρα σε μέρα αναβολής, ας το πούμε, και αγωνίας για το τι θα συμβεί. Ελπίζω να σταθεροποιηθεί η οικονομία μας και να μπούμε σε μια περίοδο ανάπτυξης. Εδώ κλείνουμε πόσο 6-7 χρόνια, περισσότερο από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που η οικονομία μας είναι σε ύφεση, έχει μειωθεί το βιωτικό επίπεδο όλων σε πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό. Μέσα σε όλη αυτή την εικόνα είναι προφανές ότι δεν μπορείς να ανταγωνιστείς οικονομικά τουλάχιστον μια κατάσταση. Απλώς αυτή τη στιγμή το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να το εντοπίζουμε, να το επισημαίνουμε, να το αναδεικνύουμε ότι υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Και να ελπίσουμε ότι σιγά σιγά θα σταθεροποιηθούμε ώστε να μπορέσουμε να αρχίσουμε να έχουμε κι εμείς θετικά αποτελέσματα. Υπάρχει και ένα θέμα επίσης που ξεπερνάει από εμάς. Υπάρχει ένα θέμα των λεγόμενων ευρωπαϊκών πολιτικών. Εμείς μπορούμε πολλές φορές να είμαστε και θύματα ευρωπαϊκών πολιτικών όταν δεν είναι μεσογειακές πολιτικές. Δηλαδή μπορεί λόγω κανονισμών της Ευρώπης να αναγκάσει να παίρνεις αποφάσεις οι οποίες σε βάζουν σε λιγότερο ανταγωνιστική θέση σε σχέση με χώρες που δεν ανήκουν στην Ευρώπη. Δηλαδή, αν παράδειγμα στην Ελλάδα πρέπει να δηλώνεις για το θαλάσσιο τουρισμό έναν υπέρμετρο ΦΠΑ ή ιδιαίτερες επιβαρύσεις, ενώ είτε λέγεται Τουρκία, είτε λέγεται Κροατία, είτε λέγεται Μολδαβία, είτε λέγεται Μαυροβούνιο, που είναι έξω από την Ευρώπη, έχει τη δυνατότητα να σου κάνει ένα είδος αθέμητου ανταγωνισμού, ενός dumping, καταλαβαίνετε ότι και αυτό λειτουργεί υπέρ μας. Γι' αυτό πολλές φορές
τονίζω, όπου τουλάχιστον μου δίνεται η δυνατότητα, ότι οι ευρωπαϊκές πολιτικές έχουν σημασία στο επίπεδο που μπορούν να γίνονται και μεσογειακές πολιτικές. Γιατί θα πρέπει όλοι στο βάθος, σαν απότερη στρατηγική, είναι σε όλη τη Μεσόγειο να υπάρχουν και κοινοί κανόνες και για τη μετακίνηση και για τις επενδύσεις και για την εργασία και για την ασφάλεια και για την προστασία των θαλασσίων περιοχών. Να μην υπάρχουν εκατοντάδες διαφορετικές προσεγγίσεις σε όλα αυτά τα πράγματα που κάνουν και δύσκολη και την ναυσιπλοεία και δυσχεραίνουν τα στοιχεία. Τη μετακίνηση. Μην ξεχνάμε ότι οι ναυτικές παραδόσεις έχουν ξεκινήσει από τη Μεσόγειο. Η Μεσόγειο έχει παράδοση, αποτελεί πολύ δυνατό ναυτικό προορισμό, έχει λαούς με μεγάλη παράδοση και ναυτοσύνης και εμπειρίας, άρα πρέπει όλοι μαζί να προσπαθήσουμε να είμαστε το κέντρο του κόσμου του ναυτικού τουρισμού. Και αυτό αφορά και το γιότιν, αφορά και την κρουαζιέρα, αφορά και ένα σωρό άλλες δραστηριότητες που έχουν σχέση με τον θαλάσσιο τουρισμό. Γίνονται προσπάθειες, δεν είναι ότι δεν γίνονται προσπάθειες. Και μέσα στη συνολικότερη προσπάθεια που γίνονται, πάντα έχεις άλλες χώρες που προχωράνε λίγο περισσότερο, άλλες λιγότερο. Εγώ για να επανέλθω από εκεί που ξεκινήσαμε, δυστυχώς εμείς αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια μειονεκτική θέση απέναντι στο βασικό μας ανταγωνιστή, γιατί καλώς ή κακώς και η Τουρκία Αιγαίο πουλάει. Βρισκόμαστε σε μια μειονεκτική θέση. Θα πρέπει το συντομότερο να μπορέσουμε αυτό να το αντιστρέψουμε, να επανέλθουμε σε κάποια ισορροπία και να προσπαθούμε για πολιτικές οι οποίες δεν θα μας δημιουργούν αθέμητο ανταγωνισμό. Τουλάχιστον από εκεί και πέρα ο καθένας να έχει το μερίδιο που του αναλογεί και με βάση την αξία του και με βάση την ικανότητά του που έχει. Παρατηρείτε κάποια αντικίνητρα στη δημιουργία μαρινών? Κοιτάξτε, στην Ελλάδα αντικίνητρα υπάρχουν στα πάντα. Δεν είναι ότι ξαφνικά υπάρχουν στις μαρίνες. Δεν θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή είναι αυτό το κυριότερο μας πρόβλημα. Το κυριότερο πρόβλημα, θα έλεγα, είναι να μην φεύγουν τα σκάφη από την Ελλάδα και να έχουμε σκάφη. Γιατί και η συζήτηση των μαρινών είναι μια συζήτηση που θα έλεγα ότι ήταν της μόδας πριν 10 χρόνια. Από τότε μέχρι σήμερα έχουμε μια ύφεση, έχουμε σκάφη που φεύγουν, έχουμε άδειες μαρίνες, αλλά δεν το βάζα προτεραιότητα. Θα έβαζα πιο προτεραιότητα τη βελτίωση των υπηρεσιών, τη σωστή συντήρηση, το να καλυτερεύει σιγά-σιγά, παρά θα έβαζα σαν προτεραιότητα και ιδιαίτερες επενδύσεις. Εδώ πέρα δεν ξέρουμε αν θα ζούμε αύριο, τι συζητάμε, ας το πούμε. Να κοιτάξουμε, να δούμε πώς θα περάσουμε αυτή τη δύσκολη περίοδο και αυτή τη δύσκολη συγκυρία και να κοιτάξουμε και τα πιο μακροχρόνια σχέδια. Πολύ ωραία. Τα υδροπλάνα για το Αιγαίο, για τα νησιά του Αιγαίου και για το Ιωνίου, μας βλέπουν εδώ και στο Ιόνιο, όπως βλέπετε στη τηλεόραση, βρίσκονται κολλημένα στη γραφειοκρατία. Θα τα έχουμε φέτος ή όχι αυτό το καλοκαίρι? Τι μαθαίνετε εσείς? Πολλά πράγματα είναι κολλημένα στη γραφειοκρατία και όχι μόνο τα υδροπλάνα. Πολύ περισσότερο τα υδροπλάνα είναι μια σχετικά πρόσφατη δραστηριότητα που αναπτύσσεται. Είναι έτσι ένα μικρό κομμάτι της αγοράς. Χρειάζεται και αυτό. Οτιδήποτε εμπλουτίζει το προϊόν σου είναι ένα θετικό στοιχείο. Δεν είναι εύκολο, έχει δυσκολίες. Οι πληροφορίες που μου φτάνουν είναι ότι έχει αρχίσει να δημιουργείται μια κινητικότητα γύρω από αυτό το συγκεκριμένο προϊόν. Να ελπίσουμε ότι θα ξεκινήσει σιγά σιγά και θα πάρει την αναλογία που του αρμόζει ή που εν πάση περιπτώσει μπορεί να αποτανθεί. Εν κατακλείδη, είμαστε αισιόδοξοι για τον τουρισμό και με όλα ανοιχτά. Τουλάχιστον σε σχέση με όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, στη χώρα μας, λέμε πάλι καλά, αυτοί που ασχολούμαστε με τον τουρισμό έχουμε κάποια ελπίδα. Θέλω τώρα να πάμε, κύριε Γενικέ μου, σε ένα άλλο θέμα, να φύγουμε λίγο από τον τουρισμό, από το ΣΕΤΕ. Κοντά είμαστε και ξέρω ότι είστε και πρόεδρος της Οικονομικής και Κοινωνικής Επιτροπής της χώρας μας, της Ελλάδος, η λεγόμενη ΟΚΕ. Θέλω λιγάκι να μας μιλήσετε και να ακούσει και η τηλεθέτης τι ακριβώς είναι αυτό. Κοιτάξτε, η ΟΚΕ είναι ένας συνταγματικός θεσμός που συμμετέχουν όλοι οι κοινωνικοί φορείς. Συμμετέχουν και οι εργοδότες και οι εργαζόμενοι με τη ΓΕΣΕΕ, την ΑΔΔ και η υπόλοιπη κοινωνία, δηλαδή η τοπική αυτοδιοίκηση, τα επιμελητήρια, οι γεωργοί, οι γυναίκες, οι διανοούμενοι, όλα αυτά τα πράγματα. Είναι ένας θεσμός πάρα πολύ σημαντικός, διότι ακριβώς έχει σαν στόχο να μπορεί οι παραγωγικοί φορείς σε συνεργασία με την κοινωνία να μπορούν να κάνουν προτάσεις. Η ΟΚΕ, η δουλειά της από το Σύνταγμα είναι να κάνει προτάσεις προς τη Βουλή, προς τους βουλευτές, προς τα κόμματα που να αποτελούν, ας πούμε, μια τεκμηριωμένη βάση για την περαιτέρω συζήτηση για την ψήφιση νομοσχεδίων. Έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία
Ναι. Γιατί στη σημερινή κοινωνία, και μπορεί να το καταλάβει οποιοσδήποτε αισθάνεται στο πετσί του την κρίση, να συνειδητοποιήσουμε ότι σε ένα μεγάλο βαθμό για το ξεπέρασμα της κρίσης, για τη δυνάμωση της δημοκρατίας, παίζει ρόλο η υπευθυνότητα του κοινωνικού διαλόγου. Δηλαδή, εάν ο καθένας που συμμετέχει στον οργανωμένο κοινωνικό διάλογο, όπως είναι η ΟΚΕ, δεν έχει μία υπευθυνότητα, δεν θα μπορέσουμε ποτέ να ξεπεράσουμε την κρίση. Άρα πρέπει για κάθε θέμα, όποιος συμμετέχει οργανωμένα, να έχει υπόψη ότι πρέπει να είναι και υπεύθυνος. Μέσα στα πλαίσια αυτά ασχολούμεθα με όλα τα μεγάλα θέματα. Ασχολούμεθα με το θέμα της ανάπτυξης, με το θέμα το ασφαλιστικό, με το θέμα της γεωργίας. Και βεβαίως ασχολούμεθα και με το θέμα το προσφυγικό και μεταναστευτικό. Και στα πλαίσια αυτά κάνουμε και μια πολύ σημαντική εκδήλωση. Στις 20 Απριλίου, στις 20 Απριλίου στην Παλαιά Βουλή, όπου θα προσπαθήσουμε να προσεγγίσουμε το θέμα σφαιρικά, ενώ και επιχειρησιακό. Και κόσμος μας, ναι, μπορεί, λέει η Ευρώπη, να αντιμετωπίσει το προσφυγικό και μεταναστευτικό ζήτημα. Ναι, γιατί και βλέπω ότι θα κηρύξει την έναρξη ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Σωστά, και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και ο πρόεδρος της Βουλής και οι οικονομικοί φορείς και οι οικονομικοί παράγοντες. Δηλαδή θα το πλησιάσουμε το θέμα και οικονομικά και φιλοσοφικά και επιχειρησιακά. Γιατί το θέμα των προσφυγικών ροών είναι η κορυφή ενός παγόβουνου που έχει σχέση με την Ευρώπη, έχει σχέση με ευρωπαϊκές πολιτικές και εθνικές πολιτικές, έχει σχέση με τις αντοχές πολιτισμικές της ίδιας της Ευρώπης. Αυτό το ζούμε ο καθένας μας στον ίδιο του τον εαυτό, πώς από τη μια πλευρά αισθάνεσαι την ανάγκη μιας ανθρωπιστικής προσέγγισης, από την άλλη αισθάνεσαι ότι αυτό το πράγμα μπορεί να σου διαταράσει την κοινωνική σου συνοχή. Είμαστε ήδη μια οικονομία που έχει αυξημένους αριθμούς δείκτες ανεργίας, είναι δύσκολο να ενσωματώνεις μετανάστες, έχεις υποχρεώσεις απέναντί τους. Και όλο αυτό το πράγμα χρειάζεται μια σε βάθος προσέγγιση, ώστε τουλάχιστον ο καθένας να έχει μια έγκυρη πληροφόρηση για να ξέρει πώς τοποθετείται. Εγώ να θυμίσω και να πω, ναι, ότι η πρώτη υποχρέωση ενός πολίτη, ενός δημοκράτη πολίτη, είναι να έχει σωστή πληροφόρηση. Είναι να συμμετέχει σε αυτούς τους διαλόγους με μια συναίσθηση και με μια ευθύνη απέναντι σε αυτά τα πράγματα. Πείτε μου κάτι άλλο. Σε όλες αυτές τις επιτροπές, δηλαδή είστε παντού στις δραστηριότητες, παρατηρώ, όλης της χώρας, και στην οικονομία και στην αγροτική οικονομία. Κάνετε προτάσεις κι εσείς? Εμάς είναι υποχρεωτικό από το Σύνταγμα, ναι, για κάθε νόμο να λέμε γνώμη. Γνώμη λέγεται, που, ναι, υπάρχει μια συγκεκριμένη διαδικασία το πώς βγαίνει αυτή η γνώμη, που συνήθως είναι ένας διάλογος επιστημόνων, εξειδικευμένων ανθρώπων με τους παραγωγικούς φορείς. Μάλιστα. Τώρα βέβαια, ναι, αντιλαμβάνεται κανείς ότι τα τελευταία χρόνια, κάτω από την πίεση την οικονομική, την ανάγκη να ψηφίζονται ταχύρυθμα ορισμένα νομοσχέδια κτλ., αδράνησε αυτό που λέμε κοινωνικός διάλογος, αδράνησε η συμμετοχή της κοινωνίας στο τι συμβαίνει στην οικονομία, το οποίο και αυτό δημιούργησε και συνέβαλε και σε ένα στοιχείο απόγνωσης και ένα σημείο αποκοπής της κοινωνίας. Έχει σημασία αυτό να το ξαναφέρουμε, έχει σημασία να συνειδητοποιήσουμε ότι το μέλλον της χώρας σε μεγάλο βαθμό εξαρτάται από εμάς τους ίδιους. Εξαρτάται από το πόσο σεβόμαστε ορισμένους θεσμούς, από το πόσο έντιμα και υπεύθυνα συμπεριφερόμαστε και σαν πολίτες και κάθε φορά που καλούμεθα να συμμετέχουμε σε κάποιο όργανο. Υπάρχει σκεπτικισμός ή κάποια βελτίωση σε κάτι που θα προτείνετε σε αυτά, όλες τις επιτροπές, σε αυτά που σας φέρουν και έχετε κάποια γνώμη? Εμείς θεωρώ σαν δεδομένο, ναι, ότι πάντα η συμβολή μας είναι να μεγιστοποιήσουμε τα θετικά και να ελαχιστοποιήσουμε τα αρνητικά. Δεν είναι εύκολο αυτό να προσμετράτε, αλλά και από εκεί και πέρα έχετε ακριβώς αυτό που είπα. Θεωρώ ότι όσο πιο υπεύθυνα το προσεγγίζεις το θέμα, όσο πιο συνενετικά το προσεγγίζεις το θέμα, τόσο περισσότερο συμβάλλεις σε έναν νηφάλιο διάλογο. Διότι ο σκοπός πάντα αυτών των κινήσεών σου είναι να βρεις κοινά σημεία ισορροπίας. Καμία κοινωνία δεν μπορεί να προχωρήσει σήμερα εάν δίνει οξύτητα στις συγκρούσεις. Πρέπει να προσπαθείς να βρίσκεις συνενετικές λύσεις για να έχεις το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Είναι πολύ σημαντικό. Μπορεί να ακούγεται καμιά φορά ότι σαν περιττό θα έλεγα, ή να ακούγεται καμιά φορά ότι δεν είναι αναγκαίο. Είναι ακριβώς το ανάποδο. Εάν δεν υπάρχει αυτή η συναίσθηση των πολιτών στο πώς συμμετέχουν στον κοινωνικό διάλογο υπεύθυνα και οργανωμένα, και αναπαράγει την κρίση και υποβαθμίζει τη δημοκρατία. Έτσι, η εμπειρία σας, ποιο είναι το καταστάλαγμα έτσι, στην ΟΚΕ? Τι έχετε, τι είναι αυτό το οποίο σας έχει μείνει? Έτσι, η εμπειρία σας, τι σας έχει δείξει?
Κοιτάξτε, εγώ η εμπειρία μου και με αυτή τη λογική έχω αναλάβει και πρόεδρος, είναι ότι και το μέλλον της δημοκρατίας και η έξοδος από την κρίση εξαρτάται από την υπευθυνότητα του κοινωνικού διαλόγου. Πώς βλέπετε έτσι αυτή την κρίση, πού πάμε, και μια και μιλήσαμε για κρίση, κύριε Γενικέ μου? Βλέπω λοιπόν ότι θέλετε έτσι ευρύτερες τοποθετήσεις και ευρύτερες. Νομίζω ότι ο καθένας μας ακριβώς αντιλαμβάνεται την δυσκολία που βρισκόμαστε, αντιλαμβάνεται ότι η κοινωνία είναι σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση, ότι έχουμε μια μακροχρόνια κρίση, που αυτή η κρίση έχει σχέση και με δομικά προβλήματα και στην Ευρώπη και της Νομισματικής Ένωσης, αλλά και του ίδιου του εαυτού μας. Είναι ένας συνδυασμός όλα αυτά τα πράγματα. Από εμάς εξαρτάται να μπορέσουμε να σπάσουμε αυτό το φαύλο κύκλο και να μπορέσουμε να ξεφύγουμε. Θέλω να καταλήξω αισιόδοξα. Θέλω να καταλήξω ότι όσο περισσότερο συνειδητοποιούμε την βαρύτητα που έχει ο καθένας από εμάς σε αυτήν τη διαδικασία, τόσο περισσότερο θα μπορούμε να ελπίζουμε ότι θα έχουμε κάποιο τέλος. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο μέσο μιας πάρα πολύ δύσκολης κατάστασης, όπου θα πρόσθετα ότι δεν υπάρχει και αρκετή αυτογνωσία. Αλλά να πιστεύουμε ότι μέσα από τη δυσκολία θα αποκτηθεί αυτή η αυτογνωσία. Ξέρετε, πολλοί κόσμος βρίσκεται σε μια απογοήτευση, σε μια ταλαιπωρία. Βρίσκεται σε μια, μπορούμε να πούμε έτσι, σε ένα τοπίο χωρίς να φυσάει κάτι, σε άπνοια. Ναι. Ξέρετε κάτι, κάθε κρίση, ναι. Και ιδιαίτερα αυτή η κρίση, επειδή έχει κρατήσει πολύ καιρό, έχει βάλει τον καθένα μας, φαντάζομαι, και σε σκέψεις και έχει διαβάσει, και άλλωστε κάθε κρίση την πλησιάζει και οικονομικά και φιλοσοφικά και κοινωνικά. Υπάρχουν διάφορες οπτικές γωνίες που κάθε φορά προσπαθείς να την πλησιάσεις την υπόθεση. Η συζήτηση μπορεί να γίνει πάρα πολύ δύσκολη, διότι έχει σχέση με το πόσο, με την ταχύτητα των εξελίξεων. Το είπα κάποια στιγμή προηγούμενα. Ζούμε σε έναν κόσμο που εξελίσσεται ταχύτητα, που άλλοι άνθρωποι έχουν τη δυνατότητα να προσαρμόζονται και άλλοι έχουν δυσκολία να προσαρμόζονται. Και μέσα σε αυτές τις ταχύτητες εξελίξεις έχει σημασία και η εξέλιξη και της δημοκρατίας και του κοινοβουλευτικού πολιτεύματος. Ζούμε σε ένα κρίσιμο σημείο όσον αφορά τη λεγόμενη αντιπροσωπευτική δημοκρατία. Υπάρχουν έννοιες και υπάρχουν και νοήματα που χρειάζονται ιδιαίτερη εμβάθυνση, ας το πούμε. Το να συνειδητοποιεί κανείς όταν ψηφίζει, ας το πούμε, ποια είναι η έννοια του ψήφου του, ψηφίζει ένα βουλευτή για να εκπροσωπήσει αυτά που του λες, ή για να συμμετάσχει σε έναν διάλογο που εξελίσσεται σε έναν κόσμο πάρα πολύ γρήγορα εξελισσόμενο. Βλέπετε λοιπόν ότι πρέπει κανείς να αντιληφθεί λίγο πολύ ποιο είναι το θεσμικό του κεκτημένο, γιατί έφτασε μέχρι εδώ, ποιος είναι ο καθρέφτης στο τι συνέβη, σε ποιο βαθμό τα παθήματα γίνονται μαθήματα, πόσο συμβάλλει. Εγώ έρχομαι και το μαζεύω όλο αυτό το πράγμα και λέω, η μεγάλη ευθύνη είναι σε όποιον ασκεί μικρή μεγάλη εξουσία. Πρώτα αυτός θα πρέπει να συνειδητοποιήσει τη σημαντική ευθύνη που έχει απέναντι στις εξελίξεις που γίνονται. Άρα είναι μια διαδικασία η οποία βρίσκεται σε εξέλιξη. Θέλω να καταλήξω αισιόδοξα. Παρόλο που αυτή τη στιγμή το κλίμα είναι πάρα πολύ δυσάρεστο. Όλοι αντιλαμβανόμαστε και την αβεβαιότητα και τη δυσκολία την οικονομική. Εγώ να προσθέσω και ορισμένες απόψεις. Ότι σήμερα οι βασικοί κανόνες είναι οι ίδιοι σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή ότι πρέπει να έχεις ένα φιλοεπενδυτικό και ένα φιλοεπιχειρηματικό κλίμα. Ότι πρέπει να έχεις μια σωστή διακυβέρνηση. Ότι πρέπει να προσπαθείς να μειώνεις την εγκληματικότητα, την ανομία. Να στηρίζεις το κοινωνικό σου κράτος. Αυτή είναι μια ατζέντα η οποία είναι πλέον απόλυτα αποδεκτή παντού. Δεν μπορείς ούτε να την αλλάξεις, να το πω έτσι, ούτε οτιδήποτε άλλο. Αυτό όμως που καθημερινά καλείσαι να αντιμετωπίσεις είναι μια σειρά από προβλήματα, γιατί η κοινωνία δεν πάβει να είναι ένα καζάνι που βράζει. Σε όλα τα θέματα. Είτε αυτό αφορά την ανάπτυξη και το περιβάλλον, είτε αφορά τα ατομικά δικαιώματα και τη δημοκρατία, είτε αφορά τις μικρές και τις μεγάλες επιχειρήσεις, είτε αφορά την ανθρωπιά με τους περιορισμούς που έχουμε. Όλα αυτά βρίσκονται σε μια εξέλιξη. Όλα αυτά δημιουργούν μια καθημερινή αγωνία, μια καθημερινή δυναμική που πρέπει να αντιμετωπίσει η ίδια η Ευρώπη. Η ίδια η Ευρώπη που βγαίνει μέσα από μακροχρόνιους πολέμους. Γιατί πρέπει να έχουν υπόψη τους οι νέοι άνθρωποι κυρίως που μας ακούνε, ότι έχουν την τύχη να ζουν σε μια προνομιακή περίοδο. Σε μια περίοδο που στην Ευρώπη υπάρχει μια περίοδος ειρήνης.
Τίποτα δεν είναι δεδομένο, ούτε η ειρήνη είναι δεδομένη. Γίνεται τεράστια προσπάθεια από τους ευρωπαϊκούς λαούς να βρουν έναν τρόπο να συγκλίνεις λαούς με διαφορετικές παραδόσεις, διαφορετικά παραγωγικά μοντέλα, με τεράστιες δυσκολίες να συνεργαστούν μαζί για να αντιμετωπίσει τα μεγάλα προβλήματα. Καμία χώρα μόνη της δεν μπορεί να τα αντιμετωπίσει. Είναι ψευδές να νομίζει κάποιος ότι μπορεί σήμερα τα μεγάλα προβλήματα που υπάρχουν δημοκρατίας, περιβάλλοντος, ανθρωπίνων σχέσεων, μπορεί κάποιος να τα αντιμετωπίσει. Θέλει συνεργασίες. Οι συνεργασίες είναι δύσκολες. Οι συνεργασίες απαιτούν συνενέσεις. Οι συνενέσεις απαιτούν υπευθυνότητα. Όλα αυτά λοιπόν είναι μια συνεχή, θα έλεγε κανένας, διδασκαλία που πρέπει να γίνεται και προς τους νέους ανθρώπους. Μην υποτιμούν ό,τι έχουμε κερδίσει. Μην υποτιμούν τις προσπάθειες που γίνονται για συνένωση, για συνεννόηση. Μην υποτιμούν τα θεσμικά, το οτιδήποτε θεσμικό έχουμε κάνει. Να αντιλαμβάνονται ότι τα πράγματα εξελίσσονται και καλούνται αυτοί πρώτα απ' όλα να ανταποκριθούν. Και δεν θα πρέπει να παρασύρονται ούτε από ακραίες απόψεις, να ξέρουν ότι υπάρχει ένα αξιακό σύστημα που πρέπει να στηρίζεται σε πανανθρώπινες αξίες, μην παρασύρονται προς ακραίες καταστάσεις τις οποίες έχει βιώσει, υπάρχει εμπειρία του 20ου αιώνα, τα έχουμε περάσει τα προηγούμενα, και να δούμε πώς θα χτίσουμε το μέλλον μας. Η ικανότητα των λαών να δουν μπροστά τους, από εκεί εξαρτάται. Και το ξαναλέω το μήνυμα, το είπα προηγούμενα τοπικά για τον τουρισμό, το λέω και γενικότερα. Μόνο οι κοινωνίες που οι ίδιοι κάτοικοι έχουν τη δυνατότητα να αντιλαμβάνονται τις εξελίξεις που γίνονται θα μπορέσουν να προχωρήσουν. Κανείς δεν έχει κανένα συμβόλαιο με το λαό, τα πράγματα θα πηγαίνουν καλά. Ανά πάσα στιγμή μπορείς να πας καλά και μπορείς να πας και χειρότερα, και ξέρετε κυρίως από εμάς. Και να έχουν υπόψη τους και νέοι άνθρωποι ότι έχουν περάσει τα παλιά θέματα. Δεν ζούμε ούτε στην εποχή της αποικιοκρατίας, ούτε της εποχής των άλλων των ξένων δυνάμεων. Σήμερα τα πράγματα εξαρτώνται κυρίως από εμάς. Αυτό πρέπει να το έχουν συνείδηση, να έχουν συνείδηση το ότι αντιλαμβάνουμε ότι υπάρχει τεράστια δυσκολία να προσαρμοστούν σε ένα σημερινό ανταγωνιστικό κόσμο. Αλλά αυτό είναι το σημερινό πρόβλημα. Οι προηγούμενες γενιές είχαν να αντιμετωπίσουν άλλα προβλήματα. Είχαν να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα της μεγέθυνσης της Ελλάδος, είχαν το θέμα του πατριωτισμού, είχαν το θέμα της εδραίωσης του δημοκρατικού πολιτεύματος, της εδραίωσης των θεσμών. Εντάξει, σήμερα έτσι είναι η ζωή. Στη ζωή, η ζωή είναι ένας αγώνας. Λύνεις προβλήματα και νέα προβλήματα δημιουργούνται. Σωστά. Τα νέα παιδιά λοιπόν θα πρέπει να είναι μπροστά στα νέα προβλήματα, να τα αντιμετωπίσουν, αντιλαμβανόμαστε τις δυσκολίες, αλλά να στηρίζονται πάντα και στις πανανθρώπινες αξίες και στα θεσμικά κεκτημένα τα οποία έχουμε. Όμως μην ξεχνάτε ότι τα νέα παιδιά, κύριε Βερνίκο, έχουν ένα πρόβλημα, το εργασιακό. Θα πρέπει να το λύσουν. Θα πρέπει να το λύσουν. Μην περιμένουν ότι θα έρθουν στη θέση τις λύσεις. Θα εξαρτηθεί σε ένα μεγάλο βαθμό και από την ικανότητα των ίδιων να μπορέσουν να συμβάλλουν σε αυτά τα πράγματα. Οι ελληνικές κοινωνίες έχουν κάνει τεράστια προσπάθεια να σπουδάσουν παιδιά. Έχουμε πολλές φορές παιδιά τα οποία είναι σαν κοινωνία λίγα παιδιά, υπερπροστατευμένα, υπερσπουδασμένα, και συγχρόνως παρατηρούμε ότι είναι και άνεργα. Τι συμβαίνει, πού οφείλεται αυτό το πράγμα, σε ποιο βαθμό θα μπορέσουμε να σπάσουμε αυτό το κύκλο? Δεν θα το σπάσουμε ούτε με φαντασιώσεις ούτε με ψέματα. Θα το σπάσουμε έχοντας σαφή προσανατολισμό και καθαρό μυαλό, και τον περιέγραψα προηγούμενα ποιος είναι αυτό το πράγμα. Πρέπει να έχει σωστή διακυβέρνηση. Πρέπει να το ξέρει κανείς, να το έχει καλά. Δεν γίνεται σήμερα να υπάρχει. Αν δεν έχει φιλοεπενδυτικό κλίμα, δεν γίνεται. Εάν δεν περιορίζεις την εγκληματικότητα, δεν γίνεται. Εάν δεν στηρίζεσαι σε στοιχεία αγάπης και αλληλεγγύης μέσα στην κοινωνία, δεν γίνεται. Όλα αυτά τα πράγματα είναι ανοιχτά μπροστά μας. Ορίστε, τεράστιος ο στίβος της προσπάθειας που έχουμε. Ιδού πεδίο λαμπρών. Ακριβώς. Εγώ να σας ευχαριστήσω για την συζήτηση την οποία είχαμε. Πιάσαμε πολλά θέματα. Ξεκίνησαμε το τουρισμό, πιάσαμε. Και να σας ευχαριστήσω για όλη αυτή τη συζήτηση, την ενδιαφέρουσα συζήτηση που είχαμε, και για την συμμετοχή σας στην εκπομπή, κύριε Βερνίκο. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό σας βράδυ.